από συγκεκριμένους creator. Τέλος πάντων, παίρνουν θέση μόνο για συγκεκριμένους creator. 1, 2, 3 ξέρω εγώ. Δηλαδή δεν είναι αντικειμενικές. Πλέον σταματάνε να ανεβάζουν ό,τι γίνεται παντού και ανεβάζουν μόνο από συγκεκριμένα άτομα και για συγκεκριμένους σκοπούς. Εκεί μόνο λίγο ξενερώνω και πλέον δεν τις βλέπω. Και να μου το πετάξει στο for you. Έχω κάνει δηλαδή και unfollow. Και να μου το πετάξει στο for you, κάνω scroll. Δεν κοιτάζω το βίντεο τι θα πει. Προτιμώ να το δω από άλλη σελίδα. Έχεις βάλει κάποιο στόχο στη ζωή σου και αν ναι, τον έχεις πετύχει, ρωτάει ο Παναγιώτης. Όχι ο Λούσφερ, Ναι, εδώ ο Ταβέρνα Κορφού. Η ταβέρνα Κρήτη, κατάλαβα. Ναι. Κέρκυρα. Στόχο. Κέρκυρα. Κρήτη είπα, συγγνώμη, Κέρκυρα. Στόχο και να τον έχω πετύχει. Δεν είχα ποτέ υψηλούς στόχους. Ήθελα μόνο να έχουμε μια καλή ζωή, δηλαδή να έχουμε τα απαραίτητα. Αυτή τη στιγμή, και επειδή κάνω και κουμάντο, δεν είμαι και χαζή να σκορπάω και τα λεφτά μου, και για αρκετό καιρό μετά δηλαδή, και να κλείσει που λέω λόγω σήμερα εφαρμογή, θα έχω να προσφέρω μια καλή ζωή στα παιδιά, ενώ να έχουμε τα απαραίτητα, έτσι. Λοιπόν, θα ρωτήσω. Αυτό είναι το στόχο μου, να μην μας λείπουν τα βασικά. Δεν έχω